Χειροκίνητος χειρισμός φορτίων. Καλημέρα Γιάννη και Μάρθα. Παρατήρησα ότι μετακινήσατε χειροκίνητα ένα φορτίο 18 κιλών. Πώς το έκανες? Λοιπόν, το σηκώσαμε μαζί. Πιστεύαμε ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε χωρίς κανένα πρόβλημα. Ναι, το πιάσαμε από τα πλάγια και το μεταφέραμε στο ράφι, αλλά δεν νομίζω ότι χρησιμοποιήσαμε κάποια ιδιαίτερη τεχνική. Καταλαβαίνω. Αυτό μπορεί να είναι προβληματικό γιατί, αν δεν χρησιμοποιήσετε τη σωστή τεχνική, θα μπορούσατε να τραυματιστείτε. Επίσης, όταν μετακινείτε το φορτίο μαζί, μπορεί να μην έχετε συντονίσει καλά τις κινήσεις σας. Εάν μπορούν να χρησιμοποιηθούν μηχανικά μέσα για τη διαχείριση του φορτίου, θα πρέπει να προτιμώνται. Ωστόσο, εάν δεν υπάρχει άλλη επιλογή, ο χειροκίνητος χειρισμός πρέπει να γίνεται σωστά για την αποφυγή τραυματισμών. Πριν σηκώσετε οποιοδήποτε φορτίο, πρέπει να εκτιμήσετε το βάρος και το μέγεθός του. Γνωρίζατε ότι το μέγιστο συνιστόμενο βάρος σύμφωνα με τους κανονισμούς είναι 25 κιλά για τους άνδρες και 15 κιλά για τις γυναίκες. Από καθιστή θέση, το μέγιστο βάρος είναι ακόμη χαμηλότερο. Όχι, δεν το ήξερα. Ούτε εγώ. Νόμιζα ότι τα 18 κιλά δεν ήταν τόσο πολλά. Το φορτίο που μετακινήσατε είναι εντός των ορίων, αλλά πρέπει να σηκώσετε το φορτίο με τη σωστή τεχνική για να αποφύγετε τραυματισμούς. Επίσης, σε μια αποθήκη χημικών, πρέπει να λάβετε υπόψη ότι ορισμένα κουτιά μπορεί να περιέχουν επικίνδυνα υλικά. Επομένως, θα πρέπει πάντα να χρησιμοποιείτε ατομικό προστατευτικό εξοπλισμό, μη αλφαπή, όπως γάντια ανθεκτικά στιγωπή παπούτσια ασφαλείας με ενισχυμένα δάχτυλα. Τα βήματα για την ανύψωση και τη μεταφορά ενός κανονικού φορτίου είναι: θα πρέπει να αναλύσετε το φορτίο πριν το σηκώσετε. Πρέπει να είναι σταθερό και εύκολο στο πιάσιμο. Πρέπει να σταθείτε κοντά στο φορτίο με τα πόδια ανοιχτά στο πλάτος των ώμων. Θα πρέπει να λυγίζετε τα γόνατά σας κρατώντας την πλάτη σας ίσια. Μην λυγίζετε την πλάτη σας. Πρέπει να πιάσετε σταθερά το φορτίο και να το σηκώσετε χρησιμοποιώντας τα πόδια σας και όχι την πλάτη σας. Πρέπει να κρατάτε το φορτίο κοντά στο σώμα σας και θα πρέπει να αποφεύγετε να στρίβετε τον κορμό σας κατά τη μεταφορά του. Πρέπει να περπατάτε με σύντομα, σταθερά βήματα και αν χρειάζεται να αλλάξετε κατεύθυνση, θα πρέπει να μετακινήσετε τα πόδια σας για να γυρίσετε ολόκληρο το σώμα σας, αποφεύγοντας να στρίβετε τον κορμό σας. Πρέπει να τοποθετήσετε το φορτίο στο έδαφος ακολουθώντας την ίδια διαδικασία με αντίστροφη σειρά. Τι γίνεται αν το φορτίο είναι ακανόνιστο? Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να το χειριστείτε μεταξύ δύο ατόμων για να κατανείμετε το βάρος. Πρέπει να εξασφαλίσετε καλό κράτημα και να επικοινωνείτε τις κινήσεις σας για να αποφύγετε ατυχήματα. Εάν το φορτίο είναι ογκώδες ή περιέχει χημικά, θα πρέπει να ελέγξετε ότι το δοχείο είναι σε καλή κατάσταση για να αποφύγετε διαρροές. Τι τραυματισμούς θα μπορούσαμε να υποστούμε αν δεν ακολουθήσουμε αυτά τα βήματα? Οι πιο συνηθισμένοι τραυματισμοί περιλαμβάνουν τραυματισμούς στην πλάτη, τραυματισμούς στα πόδια ή τραυματισμούς στα χέρια. Δεν ήξερα ότι ήταν τόσο σημαντικό να ακολουθήσω αυτά τα βήματα. Ναι, είναι. Πρέπει να ακολουθείτε αυτούς τους κανόνες καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας για να εργαστείτε με ασφάλεια. Τώρα που το εξήγησες, είναι πολύ λογικό. Την επόμενη φορά θα είμαστε πιο προσεκτικοί. Είναι επίσης σημαντικό να λάβετε υπόψη τη συχνότητα και τη διάρκεια των εργασιών ανύψωσης. Εάν σηκώνετε βαριά φορτία επανειλημμένα για μεγάλες περιόδους, θα πρέπει να κάνετε τακτικά διαλύματα και να εναλλάσσετε εργασίες για να αποφύγετε την κούραση. Και αν νιώθουμε πόνο ενώ σηκώνουμε ένα φορτίο? Εάν αισθάνεστε πόνο, πρέπει να σταματήσετε αμέσως και να μην συνεχίσετε να σηκώνετε. Ο πόνος είναι σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά. Θα πρέπει να ενημερώσετε τον προϊστάμενό σας και να αναζητήσετε ιατρική βοήθεια εάν είναι απαραίτητο. Μην αγνοήσετε τον πόνο, καθώς θα μπορούσε να επιδεινώσει τον τραυματισμό. Θα μπορούσατε να μας δώσετε μερικά παραδείγματα καταστάσεων όπου μπορεί να χρειαστεί να σηκώσουμε ακανόνιστα φορτία? Σίγουρα, Μάρθα. Για παράδειγμα, εάν πρέπει να μετακινήσετε ένα μικρό μηχάνημα ή ένα κομμάτι εξοπλισμού που δεν έχει κανονικό σχήμα, ή ένα κουτί που περιέχει αντικείμενα διαφορετικών μεγεθών και σχημάτων, αυτό μπορεί να κάνει το φορτίο ακανόνιστο. Υπάρχει κάποια άλλη συμβουλή που πρέπει να έχουμε υπόψη μας? Ναι, είναι επίσης σημαντικό να διατηρείτε το χώρο εργασίας καθαρό και οργανωμένο.
Αυτό βοηθά στην αποφυγή παραπατήσεων και πτώσεων κατά την ανύψωση και τη μεταφορά φορτίων. Σας ευχαριστώ για όλες αυτές τις συμβουλές. Θα φροντίσουμε να το ακολουθήσουμε. Καλώς ήρθες, Γιάννη. Να θυμάστε ότι η ασφάλεια είναι ευθύνη όλων. Πρέπει να είστε πάντα προσεκτικοί και να ακολουθείτε τις βέλτιστες πρακτικές για να αποφύγετε τραυματισμούς. Θα το κάνουμε. Ευχαριστώ για το χρόνο σας και που τα εξηγήσατε όλα τόσο ξεκάθαρα. Καλώς ήρθες, Μάρθα. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Εάν έχετε άλλες ερωτήσεις ή χρειάζεστε περισσότερες πληροφορίες, μη διστάσετε να ρωτήσετε. Καλή σου μέρα.